1996. Τα πρώτα καραβάνια Κούρδων προσφύγων φτάνουν στην Πάτρα. Ο πόλεμος και η δυστυχία αναγκάζουν χιλιάδες ανθρώπους να παίρνουν τον δρόμο της Δύσης. Οι δουλέμποροι βρήκαν νέο αντικείμενο. Άλλοι τους στιβάζουν σε αμπάρια πλοίων και άλλοι προτιμούν το δρόμο της στεριάς. Η νταλίκα, το φορτηγό που μεταφέρει προϊόντα, πολλές φορές ευπαθή, γίνεται το μέσο για τη λαθρέα μεταφορά. Τις περισσότερες φορές χωρίς ο οδηγός του να γνωρίζει τίποτα. Ενδεικτικό της κατάστασης είναι ότι από το 1995 έως τον Νοέμβριο του 1997 υπολογίζεται, σύμφωνα με στοιχεία του Υπουργείου Δημόσιας Τάξης, ότι μπήκαν παράνομα στην Ελλάδα 22.451 Ιρακινοί υπήκοοι. Συσκέψεις επί συσκέψεων, υποτιθέμενα μέτρα, διαμαρτυρίες, όλα αυτά όμως αποδείχθηκαν μία τρύπα στο νερό. Η λαθρομετανάστευση καλά κρατούσε. Το λιμάνι της Πάτρας, όπως και αυτό της Ιγουμενίτσας, ήταν ο στόχος για τους περισσότερους και η νταλίκα το μέσον. Δύο χρόνια αργότερα, 700 Κούρδοι που διέμεναν σε έναν παράνομο καταβλισμό στις εγκαταστάσεις του ΟΣΕ στον Άγιο Διονύσιο της Πάτρας μεταφέρονται στην περαχώρα Λουτρακίου, στο νομό Κορινθίας, σε απόσταση 140 χιλιόμετρων. Ακόμη και αυτό όμως δεν τους εμποδίζει. Οι πιο πολλοί έρχονται ξανά στην Πάτρα, με τρένα, με οτοστόπ ή ακόμη και με τα πόδια, προκειμένου να ξαναδούν και πάλι το λιμάνι, αλλά και τα φορτηγά του. Πόλεμος στο Αφγανιστάν. Ανελαίητοι βομβαρδισμοί, νεκροί, τραυματίες, πείνα, εξαθλίωση. Η μετανάστευση ξεκινά. Από την επόμενη κιόλας χρονιά, ορδές Αφγανών λαθρομεταναστών μεταφέρονται στη Δυτική Ευρώπη. Πωλούν τα πάντα στην Καμπούλ και τις άλλες πόλεις του Αφγανιστάν για να εξασφαλίσουν τα χρήματα που θα τους μεταφέρουν στη γη της επαγγελίας. Ολλανδία, Γερμανία και Μεγάλη Βρετανία, κάποιοι από τους προορισμούς τους. Ορισμένοι πηγαίνουν ακόμη πιο βόρεια, Σκανδιναβία, Σουηδία και Νορβηγία. Όλοι πάντως επιλέγουν το δρόμο της Πάτρας. Το λιμάνι και οι νταλίκες αποδεικνύονται η καλύτερη λύση. Μήνα με το μήνα, χρόνο με το χρόνο, γίνονται ακόμη περισσότεροι. Τα κυκλώματα συνεχίζουν και δρούν, ενώ όσοι δεν έχουν πληρώσει δουλεμπόρους, που είναι και οι περισσότεροι, γίνονται οι ακτιβιστές της λαθρομετανάστευσης. Σκαρφίζονται ό,τι μπορεί να φανταστεί ανθρώπινος νους για να μπουν σε μια νταλίκα και να φτάσουν στην Αγκώνα και τα άλλα λιμάνια της Ιταλίας. Παράλληλα, κατασκευάζουν έναν καταβλισμό στην Ηρών Πολυτεχνείου, σε απόσταση 2 χιλιόμετρων από το κέντρο της πόλης, έτσι ώστε να μπορούν να έχουν μια άνετη πρόσβαση στο λιμάνι. Μέρα με τη μέρα κατασκευάζουν παράγκες από ξύλα και μουσαμά, στείλουν μαγειρία, οργανώνουν ένα χωριό για 1000 περίπου άτομα. Οι συνθήκες διαβίωσης άθλιες. Ο κίνδυνος για τους κατοίκους της περιοχής μεγάλος, όπως επίσης και για τα προϊόντα που μεταφέρουν τα φορτηγά, στα οποία μπαίνουν για να φτάσουν στον προορισμό τους. Οι λαθρομετανάστες διατρέχουν και άμεσο κίνδυνο για τη ζωή τους κάθε φορά που επιχειρούν να περάσουν στην Ιταλία κρυμμένοι μέσα σε φορτηγά. Και αυτό γιατί πολλές φορές στιβάζονται μέσα σε αυτά, χωρίς τον στοιχειώδη εξαερισμό. Άλλωστε έχουν καταγραφεί αρκετοί θάνατοι από ασφυξία μέσα σε νταλίκες. Ενώ το τραγικότερο περιστατικό και το πλέον πολυάριθμο σε νεκρούς
συνέβη το 1999, όταν έπιασε φωτιά στο πλοίο Superfast 3, ενώ έπλεε ανοιχτά της Πάτρας. Από τη φωτιά αυτή βρήκαν τραγικό θάνατο 14 Κούρδοι, οι οποίοι είχαν κρυφτεί σε φορτηγά και πέθαναν μάλλον από ασφυξία. Ζημιές προκλήθηκαν σε πολλά οχήματα και εμπορεύματα. Η λαθρομετανάστευση δημιουργεί συνεχώς εντάσεις στο κέντρο και την παραλιακή ζώνη της Πάτρας. Είναι χαρακτηριστικό ότι πολλές φορές οδηγοί φορτηγών, οι οποίοι προσπαθούν να προστατεύσουν το εμπόρευμά τους, έχουν γίνει θύματα ξυλοδαρμών ή και απειλών. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, ένας Ολλανδός, ο οποίος χτυπήθηκε από Αφγανούς στις 29 Ιανουαρίου 2009 και κατέληξε στο νοσοκομείο. Παρόμοιες περιπτώσεις έχουν καταγραφεί κατά δεκάδες στο παρελθόν. Δεκάδες οδηγοί έχουν βρεθεί και στο εδόλιο του κατηγορουμένου, τόσο στην Πάτρα όσο και στην Ιταλία. Ακόμη και οχήματα μαζί με τα εμπορεύματά τους έχουν κατασχεθεί από Ιταλικές και Ελληνικές αρχές, αφού θεωρήθηκε ότι ο οδηγός μετέφερε Αφγανούς. Στις πιο πολλές περιπτώσεις ο επαγγελματίας οδηγός δεν γνώριζε καν ότι Κούρδοι ή Αφγανοί είχαν παρισφρήσει μέσα στο όχημά του. Η εικόνα στο λιμάνι της Πάτρας είναι καθημερινά απογοητευτική. Μία δύναμη 3, 4, 5 αστυνομικών και 10 περίπου λιμενικών προσπαθεί να ελέγξει την μήκους 3 χιλιόμετρων λιμενική ζώνη. Λαθρομετανάστες κρέμονται καθημερινά από τα κάγκελα του λιμανιού, μπαίνουν στο εσωτερικό του και προσπαθούν με 1000 τρόπους να τρυπώσουν σε μία νταλίκα. Ακόμη και το περιπολικό της αστυνομίας ή του λιμενικού, που εκτελεί καθημερινά βάρδια μαζί με το πληρωμά του, αδυνατεί να ανταπεξέλθει. Πολλές φορές ένας μόνο αστυνομικός προσπαθεί να διώξει μετανάστες. Μέχρι και στα σήματα της τροχέας τους δένουν με χειροπέδες, προκειμένου να μπορέσουν να συλλάβουν και άλλους. Μέσα στο λιμάνι, οι άνδρες του λιμενικού, με τη βοήθεια οδηγών φορτηγών, παίζουν το παιχνίδι του ποντικού με τη γάτα. Το κυνηγητό είναι καθημερινό, αλλά το αποτέλεσμα το ίδιο. Πάντα κάποιοι καταφέρνουν και μπαίνουν μέσα στα φορτηγά. Ο οδηγός τους πρέπει να είναι πάρα πολύ τυχερός για να σώσει το εμπόρευμά του, να ταξιδέψει με ασφάλεια και τελικά να μην κινδυνεύσει ακόμα και η ίδια του η ζωή. Στο δρόμο για το λιμάνι υπάρχουν και εμπόδια, έργα του Δήμου που έχουν μετατραπεί σε συμπληγάδες πέτρες για οδηγούς φορτηγών. Αφγανοί φεύγουν από τον καταβλισμό, στείλουν καρτέρι στα διερχόμενα οχήματα και επειδή οι οδηγοί αναγκάζονται να μειώσουν ταχύτητα, ανοίγουν εν κινήσει τις πόρτες για να μπουν μέσα.